Στο σημερινό μας βίντεο, παιδιά, θα ασχοληθούμε με τους σωλήνες που βρέθηκαν στην περιοχή Μπαϊγκόνγκ της Κίνας, καθώς επίσης και με το σχόλιο που άφησε στο κανάλι ο Γιώργος Αποστολόπουλος. Αν οι σωλήνες αποτελούνταν από αυτά τα άλατα και οξύδια που αναφέρατε, τότε απλά οι σωλήνες δεν ήταν από σίδηρο, αλλά από κεραμικά υλικά φτιαγμένα από μείγμα κόνεων ορυκτών με ποζολανικές ιδιότητες. Μην με ρωτήσετε καν τι σημαίνει η φράση ποζολανικές ιδιότητες, και συνεχίζω. Ψημένο μέσα σε κυλινδρικά καλούπια σε φούρνο με μεγάλες θερμοκρασίες άνω των 1500 βαθμών Κελσίου, πιθανόν με χρήση λεπτόκοκκης σκόνης άνθρακα ως καυσίμου. Και συνεχίζει λέγοντας, ακόμα και σήμερα στην παραγωγή τσιμέντου ένα από τα γεώδη συστατικά που χρησιμοποιούνται ως πρώτες ύλες είναι το σιδηραργυλικό τριασβέστιο, δηλαδή κάτι που περιέχει σίδηρο. Αν είχε προσθεθεί και μεγάλη αναλογία από ορυκτά οξύδια σιδήρου, π.χ. σιδηροπυρίτης ή αργυλίου παρένθεση βοξίτης, θα ήταν πολύ φυσικό τα υπολείμματα αυτών των οξυδωμένων πλέον σωλήνων να έχουν αφήσει αυτό το χαρακτηριστικό κιτρινοκόκκινο χρώμα στο έδαφος. Τα υπόλοιπα που αναφέρεται είναι απλά ελεγχόμενα, αφού για τον προσδιορισμό των ηλικιών των ευρημάτων χρειάζεται ραδιοχημική ανάλυση σε περιεκτικότητα κατάλληλων ραδιοισοτόπων, όπως για παράδειγμα θόριο και σκάνδιο, σε πιστοποιημένο χημικό εργαστήριο και όχι σε ένα μεταλλουργείο. Παρόμοιους κεραμικούς σωλήνες για μεταφορά νερού ή για αποχέτευση ή ακόμη και για αποστράγγιση κατασκεύαζαν και τοποθετούσαν σε όλες τις αρχαίες ελληνικές ή πρωτοελληνικές πελασγικές πόλεις από το 4000 π.Χ. Απλά δεν περιείχαν σε μεγάλο ποσοστό οξύδια σιδήρου, γιατί το σχετικό μετάλλευμα σιδηροπυρίτη θα έπρεπε να μεταφερθεί από την Χαλκιδική. Σε αυτά, παιδιά, τα οποία ανέφερε ο κύριος Αποστολόπουλος, τον ευχαρίστησα καταρχάς και μου φάνηκε υπερβολικά εντυπωσιακή η απάντηση που έδωσε και τον ρώτησα γιατί ταλαιπωρεί το συγκεκριμένο έβριμα τόσο πολύ τους επιστήμονες, υπάρχει ενδεχόμενο να ανήκει τεχνολογικά σε κάποιον προγενέστερο προηγμένο πολιτισμό. Και τέλος τον ρώτησα, σιδηροπυρίτης υπήρχε μόνο στη Χαλκιδική? Η απάντηση, παιδιά, του κυρίου Γιώργου Αποστολόπουλου είχε ως εξής: σιδηροπυρίτης υπάρχει και στη Θάσο, καθώς επίσης και στην Ερμιονίδα. Ο σίδηρος που παρήγεται από αυτόν θεωρείται λιγότερο κατάλληλος για κατασκευή σιδηρών αντικειμένων, επειδή ήταν εύθραστος, αφού πάντα περιέκλειε υπολείμματα θείου στη σύνθεσή του. Αντίθετα, σιδηρούχα ορυκτά πλέον κατάλληλα για παραγωγή σιδήρου ανακαλύφθηκαν λίγο αργότερα, όπως για παράδειγμα αιματίτης στη Σκύρο, τη Σέριφο, την Κύθνο, στις Κροκεές Αρκαδίας, επίσης λιμονίτης στη Θάσο, Σέριφο, Εύβοια και μαγνητίτης σε Σέριφο, Εύβοια, Λοκρίδα, Ερμιονίδα, Νάξο και στην περιοχή Φλόρινας και Κοζάνης. Αυτά τα τρία τελευταία σιδηρούχα ορυκτά ήταν πλέον κατάλληλα για παραγωγή σιδήρου που θα γινόταν χάλιβας, όπου χάλιβας σκληρό κράμα σιδήρου με 5% άνθρακα ίσον καρβίδια σιδήρου. Τα ψημένα οπτά κεραμικά αντικείμενα που περιέχουν και κάποιο σιδηρούχο ορυκτό διαβρώνονται εύκολα επειδή παρουσιάζουν ασθενείς έως ισχυρές μαγνητικές ή παραμαγνητικές ιδιότητες. Στην Κίνα, η περιοχή της Μαντσουρίας και της εσωτερικής Μογγολίας είναι πλουσιότατες και σε άνθρακα και σε σιδηρούχα ορυκτά. Μην εντυπωσιάζεστε από δηλώσεις περί πανάρχαιης ηλικίας ευρημάτων. Πολλές φορές γίνονται μόνο για λόγους προπαγάνδας ή αυτοπροβολής ή προσέλκυσης τουριστών. Μόνον πιστοποιημένα εργαστήρια αρχαιομετρίας, ικανά και εξοπλισμένα για ραδιοχημικές και φυσικές αναλύσεις, μπορούν να δώσουν την επίσημη και ορθή σχετική απάντηση. Στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες, δυστυχώς, οι πτυχιούχοι αρχαιολόγοι αποφοιτούν από πανεπιστημιακά τμήματα φιλολογίας και ιστορίας και δεν έχουν διδαχθεί αρχαιομετρία. Συνεπώς,
Οι χρονολογικές εκτιμήσεις που δίνουν για διάφορα ευρήματα είναι συνήθως λανθασμένες, γιατί απεχθάνονται την διαδικασία δειγματοληψίας για εργαστηριακή αρχαιομέτρηση, η οποία είναι και δαπανηρή υπόθεση. Έτσι, συχνότατα προτιμούν να δίνουν εκτιμήσεις χρονολόγησης που δεν παραβιάζουν το τυφλό πλέον καθηγητικό στερεότυπο που επιβλήθηκε στον επιστημονικό τους χώρο από ξένα πανεπιστημιακά ή ακαδημαϊκά κέντρα, συνήθως Οξφόρδης ή Μονάχου ή και άλλα, επηρεαζόμενα και από το Βατικανό εδώ και 2 αιώνες. Έτσι έχουν το κεφάλι τους ήσυχο από ενδοακαδημαϊκές επικρίσεις ότι δήθεν δεν ακολουθούν τις αρχές της επιστημονικής ιστορίας. Παρότι η μεθοδολογία της επιστημονικής αρχαιομετρίας αναπτύχθηκε στη ΣΥΠΑ από το 1948 και μετά σε όλες τις προηγμένες δυτικές χώρες, στην Ελλάδα αποκτήσαμε το ένα και μοναδικό εργαστήριο αρχαιομετρίας μόλις το 2000 στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου υπό την διεύθυνση του καθηγητού κυρίου Λιριτζή. Και τελειώνει σχολιάζοντας πως θεωρώ πιο πιθανή την κατασκευή των ευρημάτων που σχολιάζεται στην Κίνα σε περίοδο από το 6000 π.Χ. και μετά. Η ανακοίνωση του Κινέζου ερευνητή έχει αρχαιολογικά κενά και ερωτηματικά, όπως π.χ. πως δεν διευκρινίζει τι βρέθηκαν να περιέχουν οι σιδηρούχοι και όχι σιδερένιοι σωλήνες και αν φρόντισε να κάνει λεπτομερή ανάλυση δειγμάτων του περιεχομένου τους. Μην αγνοείτε επίσης ότι περί το 3.500 π.Χ. μια νικηφόρα ελληνική στρατιά υπό τον αρχιστράτηγο Διόνυσο πέρασε από τις περιοχές της Κίνας, καταλαμβάνοντας και τις Ιαπωνικές νήσους και ιδιαίτερα τις 2 βορειότερες εξ αυτών, την Χοκάιντο και την Σαχαλίνη, όπως διαφαίνεται από το πετσοκομμένο βιβλίο Διονυσιακά του Νόνου του Πανοπολίτη. Πολύ ενδιαφέρουσα, παιδιά, η απάντηση του κυρίου Αποστολόπουλου. Βάζει και τους αρχαίους Έλληνες μέσα, πως ενδεχομένως θα μπορούσαν να είχαν παίξει κάποιο ρόλο στην συγκεκριμένη τεχνολογία που χρησιμοποιήθηκε από τους Κινέζους εκείνης της εποχής, και μας λέει να μην βιαζόμαστε να βγάλουμε γρήγορα συμπεράσματα ότι δήθεν η ηλικία αυτών των σωλήνων είναι 150.000 ετών, καθώς δεν έχουν γίνει σωστές αναλύσεις σε σωστά εργαστήρια αρχαιομετρίας. Εγώ, παιδιά, από τη μεριά μου προσπάθησα και πάλι να βρω κάποια άρθρα τα οποία να ρίξουν περισσότερο φως στο συγκεκριμένο θέμα και δυστυχώς δεν μπόρεσα να βρω κάποια άρθρα τα οποία να απορρίψουν ως μύθο το συγκεκριμένο θέμα. Αντίθετα, σήμερα 4 Πρώτου 2022 έπεσα ξανά σε ένα άρθρο το οποίο θέτει προβληματισμούς και ερωτήματα αναφορικά με το πώς δημιουργήθηκαν αυτές οι σωληνώσεις. Αυτά για σήμερα, παιδιά, από το κανάλι της Θετικής Ντοπαμίνης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Γιώργο Αποστολόπουλο που έριξε τεράστιο φως στο συγκεκριμένο θέμα και μοιράστηκε μαζί μας τις γνώσεις που κατέχει. Όσοι από εσάς έχετε παρόμοιες γνώσεις, μπορείτε φυσικά κάτω από την περιγραφή να γράψετε τα δικά σας σχόλια και να συνεχιστεί η κουβέντα. Να είστε καλά, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.